Τι έχουμε εδώ, παιδιά, κοιτάξτε τώρα εδώ. Είναι ένα μίνι ράδιο SSB, LSB, AM, FM, το πιο μικρό ραδιόφωνο. Πόσο μεγάλο είναι. Μια σταλιά. Κοιτάξτε τώρα, παιδί μου, εδώ. Έχουμε την κεραία εδώ, τα μεσαία. Και πάμε να ακούσουμε βραχαία τώρα. Εραστέχνες. Πάμε να ακούσουμε βραχαία εραστέχνες. Ναι, ας πούμε συνέχεια. Φάσμα. Αλλά άμα δεν σε ενοχλεί, λες ότι δεν κάνει Τριαμισάρια κάτω. και οπότε πάτε να δουλεύει εκεί μόνιμα. Στα 80 μέτρα. Βλέπετε εδώ. Τώρα γιατί στο κάνει αυτά, να φτάσει σε θερμοστάτης, είδες ότι είναι μυρωδικός όμως. Άρα δεν δίνει εντολή να ανοίξει Ακούτε. ο ανεμιστήρας. Αλλά πάλι από θερμοκρασία στο θέμα. Είναι πολύ καλό ραδιόφωνο. 27 ευρώ, παιδιά, από την Κίνα. Οπότε πάτε και να δουλεύει συνέχεια να ξεπικαουσίσει. Πάμε να δούμε τώρα τι κάνει αυτό. SBI Box. Δεν έχω τέτοια εμπειρία εγώ από τα διατροφοδοτικά. Ένα είχε κόλπος χαρτζάλικο 4 για το ελληνικό, του οποίου ο ανεμιστήρας έκανε θόρυβο και πήγε να αλλάξει τον ανεμιστήρα, γι' αυτό μόλις άλλαξε τον ανεμιστήρα. Εδώ είμαστε η ένταση, έτσι. Αυτό ανοιχνεύει ότι αν δεν υπάρχει ανεμιστήρας, είναι η ένταση. Εδώ. μόλις έβαλε πάλι το δικό του ανεμιστήρα. Πάμε στις μπάντες. 4500. Τα βραχαία, SUV. Πάμε να ακούσουμε εδώ. Στα 40 μέτρα, παιδιά. Στα 40 μέτρα. Ακούτε πως παίζει. Ο Θοδωρής, ο Αλφα Ρωμαίο X-Ray, ο 4α Ρωμαίο X-Ray, έτσι. Λοιπόν, εγώ τον άκουσα λίγο, αλλά πατάγανε και οι Γερμαναράδες εδώ πέρα και γινόταν λίγο τσίρκο. Λοιπόν, εντάξει. Κώστα, χρειάζεται το ενισχυτικό σε τέτοιες περιπτώσεις. Είναι πού, σε ποια περιοχή είσαι? Τι είναι? Βλέπετε πως παίζει, παιδί μου. Παιδιά, κοιτάξτε εδώ τώρα. Πάμε μπαν. Πάμε εδώ στα μεσαία, παιδιά. Πάμε να δούμε στα μεσαία εδώ. Τι κάνει. Αλφα Μάικ. Μια Σαλονίκια η πίτσα της γειτονιάς.
Πάμε να ακούσουμε και τα FM. Ετοιμάζει 3 καλές μεταγραφές. Η μία έσκασε. Είναι αυτός ο τύπος ρε που ήρθε ο Ρουμάνος. Τέλειο ραδιοφωνάκι. Πάμε να δούμε με τη δικιά του την κεραία. Στα μεσαία. Επειδή δεν πίνω μπύρες, γι' αυτό είμαι εδώ. Δεν είπα ότι πίνω μπύρες. Δεν πίνω μπύρες. Εσύ όλα τα δεν τα μεταφράζεις θετικά. Το δεν... Αυτά παιδιά, το ραδιόφωνο μας. Γεια σας.